Κύριε Δήμαρχε, να ευχηθώ καλή δύναμη, καλό κουράγιο, να έχετε υγεία, προσωπικά εσείς, αντοχή, ανθεκτικότητα, υπομονή με όλους μας, ανεξαιρέτως, τους δημότες και συνδημότες και συνεργάτες. Και είμαι βέβαιος ότι όλα θα κυλήσουν, όπως είπα και στην ορκομοσία σας, ανώτερα των προσδοκιών μας. Δεν θέλω να πω κάτι παραπάνω, θα τα λέμε όλα αυτά τα χρόνια, καθημερινά. Το μόνο που θέλω να πω, γιατί υπάρχει ένα πλεονέκτημα αυτή τη φορά, ότι πλέον γνωριζόμαστε. Προσωπικά μου είστε όλοι γνώριμοι και αγαπητοί και αυτό είναι πάρα πολύ σημαντικό. Θα ήθελα, το έχει ο κύριος Δήμαρχος και πολλοί από εσάς, να έχετε όλοι το τηλέφωνο μου, το δικό μου, το προσωπικό τηλέφωνο, να αισθάνεστε την άνεση οποιαδήποτε στιγμή, ακόμα και αν αισθάνεστε μια ψυχική κούραση ή ένα βάρος ή ένα άγχος ή μια αγωνία και έχετε διάθεση κάπου να χαλαρώσετε ή να ξεκουραστείτε, να πιούμε ένα καφέ, ακόμα και γι' αυτό είμαι στη διάθεσή σας, σαν πατέρας, αδελφός και φίλος. Έτσι, θέλω να το ξέρετε αυτό και αναφέρετε σε όλους, μα όλους ανεξαιρέτως, και τους παρόντες και τους απόντες. Το αυτό ισχύει για τον κύριο Δήμαρχο, μέρα νύχτα στη διάθεσή σας για οτιδήποτε. Και ό,τι μπορώ με τις δικές μου πολύ μικρές φτωχές δυνάμεις να φανώ συμπαραστάτης ή συνεργός ή συνοδοιπόρος, να ξέρετε θα είμαι παρόν οποιαδήποτε στιγμή και οποιοδήποτε ώρα. Καλή δύναμη, χρόνια πολλά και στον εορτάζοντα Βασίλειο και κάθε καλό στη ζωή σας. Ήδη έγινε μια πολύ καλή αρχή. Το ότι έγινε με τον αγιασμό, αυτό σημαίνει και η καλή μέρα από το πρωί φαίνεται ότι έγινε μια πολύ καλή αρχή και χαίρομαι πάρα πολύ γι' αυτό. Έτσι πρέπει να ξεκινήσουμε. Και γι' αυτό και δεν μπορούσα παρά να μην έρθω ο ίδιος. Το με πήρε η κυρία Αθανασία τηλέφωνο, παρά όπως σας είπα, εκοιμήθη η αδερφή του πατέρα μου και εκοιμήθη προχθές λόγω των εκδηλώσεων, επειδή προέχει το καθήκον και νουνά μου κιόλας, ανάδοχός μου. Τώρα θα φύγω για την εξώδιο ακολουθία. Του καθυστέρησα και έμεινα και για να κάνουμε τον αγιασμό. Λοιπόν, καλή δύναμη. Μαζί θα το λέμε εδώ, θα είμαστε μαζί. Λοιπόν, σας χαιρετώ. Ευχαριστώ πολύ. Συμπάθησα πολύ. Αν διαβάζω, ψηλώνει συνέχεια.